Γεια σας, με λένε Ελένη, είμαι 32 χρονών. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη, μα ποτέ δεν φανταζόμουν ότι η μοίρα θα με οδηγούσε σε μια μικρή πόλη που λέγεται Βέρεια, στην κεντρική Μακεδονία. Όλα ξεκίνησαν όταν κουράστηκα από τον θόρυβο της πόλης, από τους αριθμούς και τους λογαριασμούς που απαιτούσαν συνεχώς την προσοχή μου. Είμαι λογίστρια, συνηθισμένη στην τάξη, στην ακρίβεια και στους κανόνες. Κάποια στιγμή όμως συνειδητοποίησα πως η ζωή περνούσε από δίπλα μου και εγώ δεν ήμουν παρά μια θεατής. Η πρόταση να έρθω εδώ και να δουλέψω σε ένα τοπικό αγρόκτημα με βρήκε απροετοίμαστη. Το αγρόκτημα ανήκε σε έναν άντρα που τον έλεγαν Νικόλαο. Κυκλοφορούσαν διάφορες φήμες γαμαγιώτα, αυτόν, αυστηρός, λιγομίλητος, δεν αγαπά τα περιττά λόγια. Πριν από μερικά χρόνια έχασε τη γυναίκα του και από τότε ζούσε μόνος. Οι άνθρωποι έλεγαν πως η καρδιά του είχε κλείσει, σαν παλιό σπίτι με βαριές καγγελόπορτες. Δίσταζα αν έπρεπε να έρθω, μα η επιθυμία για αλλαγή ήταν πιο δυνατή. Το πρωινό στη Βέρεια με υποδέχτηκε με δροσιά και μυρωδιά υγρής γης. Ο ήλιος μόλις που άρχιζε να ξεπροβάλλει μέσα από την απαλή ομίχλη, και ο αέρας μύριζε καπνό από τις ξυλόσομπες των παλιών πέτρινων σπιτιών. Κατέβηκα από το λεωφορείο στην πλατεία, όπου λίγα μαγαζιά στέκονταν δίπλα σε ένα μικρό καφενείο και στην παλιά εκκλησία του Αγίου Αντωνίου με το ραγισμένο σοβά. Στα χέρια μου κρατούσα μόνο μια μικρή βαλίτσα και μια δερμάτινη τσάντα με τα έγγραφα. Προχωρούσα στον στενό δρόμο που οδηγούσε στο σπίτι του Νικόλαου, με την καρδιά μου να χτυπάει από αγωνία και ένα παράξενο προαίσθημα. Ο δρόμος περνούσε μέσα από αμπέλια και ελαιώνες, τα κλαδιά των οποίων γυάλιζαν ακόμα από την νυχτερινή δροσιά. Όταν αντίκρισα το σπίτι, ψηλό, πέτρινο, με κόκκινη κεραμοσκεπή και φαρδιά αυλή, ένιωσα έναν κόμπο στο στήθος. Διόρθωσα το λινό φόρεμά μου με τη λεπτή ζώνη στη μέση, ίσιοσα την πλεξούδα μου και ανέβηκα αποφασιστικά τα σκαλοπάτια. Την πόρτα άνοιξε ο ίδιος. Ο Νικόλαος ήταν ένας άντρας ψηλός, γεροδεμένος, γύρω στα 40, με σκληρά χέρια και ένα βλέμμα που σε διαπερνούσε. Η σιωπή του ήταν πιο βαριά από κάθε κουβέντα. Έγνεψε απλά και μου έδειξε το δωμάτιο όπου πάνω σε ένα μεγάλο ξύλινο τραπέζι ήταν στιβαγμένα χαρτιά και λογαριασμοί. «Δουλειά πολύ», είπε με φωνή χαμηλή και βραχνή, σαν σπασμένο ξύλο κάτω από τσεκούρι. Έγνεψα, προσπαθώντας να κρύψω το τρέμουλο στα χέρια μου. Έτσι άρχισε η καινούρια μου ζωή. Το πρώτο μου απόγευμα στη Βέρεια ήταν γεμάτο σιωπή. Ο Νικόλαος δεν μιλούσε πολύ μονάχα, με καθοδήγησε να καθίσω στο μεγάλο ξύλινο τραπέζι, όπου λογαριασμοί, αποδείξεις και συμβόλαια είχαν γίνει ένα ατελείωτο βουνό. Καθώς ξεφύλιζε τα χαρτιά, η μυρωδιά του μελανιού ανακατευόταν με τη μυρωδιά του σπιτιού του. Καπνός, ξύλο και κάτι ανεπαίσθητα αντρικό, σχεδόν άγριο. Έξω, ο ήλιος κατέβαινε αργά πίσω από τους λόφους, και εγώ ένιωθα ότι βρισκόμουν σε έναν άλλο κόσμο. Οι δρόμοι της πόλης μου φάνταζαν μακρινοί, σχεδόν ξένοι. Εδώ, η ζωή κυλούσε πιο αργά, σαν να υπάκουε σε ρυθμούς που δεν όριζε το ρολόι, αλλά η γη. Τα πουλιά στα δέντρα σώπασαν, αφήνοντας μονάχα τον ήχο των τζιτζικιών να γεμίζει τον αέρα. Ο Νικόλαος μπαινόβγαινε σιωπηλός, κουβαλώντας ξύλα ή γεμίζοντας ένα παλιό κανάτι με νερό. Κάθε φορά που περνούσε κοντά μου, το βλέμμα του ακουμπούσε τα χέρια μου που σημείωνα νούμερα, λες και ήθελε να βεβαιωθεί πως δεν έκανα λάθος. Δεν έλεγε τίποτα, μα το βάρος της παρουσίας του με έκανε να κρατώ την πλάτη μου ίσια και να μην αφήνω ούτε ένα χαρτί εκτός σειράς. Το βράδυ, όταν βγήκα στην αυλή, ο αέρας μύριζε θυμάρι. Το φόρεμά μου κολούσε ελαφρά στο δέρμα μου από τη ζέστη της ημέρας, και ένιωθα κάθε βλέμμα του να σκαλώνει πάνω μου, ακόμα και αν εκείνος προσποιούταν πως ασχολείται με το άρμεγμα. Για μια στιγμή, οι ματιές μας συναντήθηκαν δεν κράτησε πολύ, μα ήταν αρκετό για να με κάνει να κατεβάσω βιαστικά το βλέμμα μου. Εκείνη τη νύχτα, στο μικρό δωμάτιο που μου είχαν δώσει, ξάπλωσα με τα παράθυρα ανοιχτά. Ο ήχος από τα τριζόνια και το φύσιμα του ανέμου με κρατούσαν ξύπνια. Σκεφτόμουν τον άντρα αυτόν, που έμοιαζε να έχει χτίσει τείχη γύρω του, και μένα, που είχα μπει στο κτήμα του χωρίς να ξέρω αν θα με αφήσει ποτέ να τα πλησιάσω. Κι όμως, μέσα μου γεννιόταν μια περίεργη λαχτάρα, σαν κάτι να περίμενε να ξυπνήσει. Οι μέρες περνούσαν αργά, σαν να μετρούσε ο χρόνος διαφορετικά στη Βέρεια. Κάθε πρωί ξυπνούσα με τον ήχο από τα κοκόρια και την καμπάνα της εκκλησίας που αντιχούσε στην κοιλάδα. Έπλεκα τα μαλλιά μου σε μια μακριά κοτσίδα, φορούσα τα απλά μου φορέματα, συνήθως λουλουδάτα, ελαφριά, και έβαζα τις μπαλαρίνες μου για να μπορώ να περπατώ στο χώμα χωρίς να βουλιάζω. Η δουλειά στο γραφείο ήταν κουραστική, μα με τρόπο που μου άρεσε. Οι αριθμοί είχαν χάος, μα εγώ έδινα τάξη, οι στήλες γίνονταν ευθείες, τα χαρτιά τακτοποιημένα. Και ο Νικόλαος, παρόλο που σπάνια μιλούσε, πάντα έβρισκε έναν τρόπο να μου δείξει ότι παρατηρούσε. Έφερνε ένα φλιτζάνι ελληνικό καφέ, άφηνε το ποτήρι με το νερό λίγο πιο κοντά μου, κρατούσε την πόρτα για να περάσω.
Μικρές κινήσεις, άτσαλες, αλλά γεμάτες νόημα. Ένα απόγευμα, θέλησα να σπάσω τη σιωπή ανάμεσά μας. Είχα ψήσει μια πίτα με κεράσια, όπως με είχε μάθει η μητέρα μου. Την άφησα πάνω στο τραπέζι όταν γύρισε από το χωράφι, με τις μπότες του γεμάτες λάσπη και τα χέρια του βαριά από την κούραση. Στάθηκε, με κοίταξε αυστηρά, και ύστερα ρώτησε ξερά. «Τι είναι αυτό?» «Μια πίτα, για το τσάι», απάντησα χαμογελώντας αμήχανα. Εκείνος δίστασε, αλλά πήρε ένα κομμάτι. Δάγκωσε αργά, σαν να μασούσε και μνήμες μαζί με το φρούτο. Ξαφνικά, η φωνή του βγήκε σπασμένη. Έτσι έφτιαχνε και η γυναίκα μου. Παλιά. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά, και εγώ ένιωσα το βλέμμα μου να θολώνει. Δεν ήξερα τι να πω, έτσι έγνεψα μονάχα. Για πρώτη φορά, στη φωνή του δεν υπήρχε σκληράδα, αλλά πληγή. Την επόμενη μέρα, με πλησίασε ενώ δούλευα. Δεν μίλησε αμέσως. Έμεινε να στέκεται πίσω μου, ύστερα ρώτησε διστακτικά. «Σου αρέσει εδώ, δεν σε βαραίνει η σιωπή του χωριού?» «Είναι πιο ήσυχα, την πόλη, αλλά μη, αρέσει», απάντησα. Τα μάτια του συναντήθηκα με τα δικά μου. Εκείνη τη στιγμή, κάτι άλλαξε. Μια ζεστασιά τρύπωσε ανάμεσα στη σιωπή μας, σαν σπίθα που περιμένει το παραμικρό φύσιμα για να φουντώσει. Κι εγώ ένιωσα τα μάγουλά μου να κοκκινίζουν, χωρίς να μπορώ να το κρύψω. Το καλοκαίρι στη Βέρεια είχε τη δική του γλύκα. Τα απογεύματα γέμιζα με το βουητό των μελισσών και το άρωμα των ώριμων σταφυλιών. Οι μέρες κυλούσαν ήσυχα, μα η σιωπή ανάμεσά μας με τον Νικόλαο είχε πια διαφορετική βαρύτητα. Δεν ήταν μόνο η αυστηρή του παρουσία που με έκανε να κρατώ το κεφάλι μου ψηλά, ήταν και το ανεπαίσθητο βάρος ενός βλέμματος που άρχισε να γίνεται όλο και πιο ανθρώπινο. Μία μέρα, ενώ τακτοποιούσα τους φακέλους φορώντας μια λευκή μπλούζα και μια στενή γκρι φούστα, εκείνος μπήκε ξαφνικά στο δωμάτιο. Τα μάτια του σταμάτησαν πάνω μου, σαν να έμεινε ακίνητος για μια στιγμή που φάνηκε ατελείωτη. Το βλέμμα του γλίστρισε στα πόδια μου, καλυμμένα με λεπτές κάλτσες, και έπειτα σηκώθηκε ξανά στο πρόσωπό μου. Στα μάτια του πρόλαβα να δω κάτι σκληρό αλλά και επικίνδυνα τρυφερό. Έβηξε και είπε βιαστικά. «Θα κρυώσεις έτσι». Χαμογέλασα ειρωνικά. «Δεν κάνει κρύο, Νικόλαε». Τα χείλη του σκλήριναν, μα οι άκρες του τρεμόπαιξαν σαν να ήθελα να χαρίσουν ένα χαμόγελο που δεν τολμούσε να βγει. Τότε κατάλαβα. Πίσω από τη σιωπή του κρυβόταν ένας άντρας που πάλευε με τον ίδιο του τον εαυτό. Όσο περνούσαν οι μέρες, οι συναντήσεις μας έξω από τη δουλειά γίνονταν όλο και πιο συχνές. Εκείνος μου έδειχνε το αμπέλι, μου μιλούσε για τις μέλισσες και τον τρόπο που φρόντιζε τα χωράφια. Τον άκουγα προσεκτικά, έκανα ερωτήσεις, και εκείνος σιγά σιγά ξεχνούσε να είναι ο αυστηρός αφέντης και γινόταν απλός άνθρωπος. Ένα βράδυ, με πήγε ως τη λίμνη, λίγο έξω από το χωριό. Ο ήλιος έδιε πίσω από τους λόφους, βάφοντας το νερό χρυσό. Φορούσα ένα γαλάζιο φόρεμα που κολούσε απαλά στο δέρμα μου από την υγρασία της βραδιάς. Στάθηκα κοιτώντας τη λίμνη και ψιθύρισα. «Όμορφα είναι εδώ». Δεν πήρε τα μάτια του από πάνω μου. «Όμορφα, ναι. Μα εσύ είσαι πιο όμορφη τώρα». Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά, σαν να ήθελε να πεταχτεί έξω. Ήταν το πρώτο του ξεκάθαρο κομπλιμέντο. Δεν μπόρεσα να απαντήσω, χαμογέλασα μονάχα. Εκείνος έκανε ένα βήμα πιο κοντά, μύρισα το μείγμα από καπνό, ξύλο και υδρότα που τον περιέβαλε. Το χέρι του άγγιξε ελαφρά τον αγκώνα μου, τόσο δειλά, σαν να περίμενε την άδεια μου. Δεν τραβήχτηκα. «Νικόλα», ψιθύρισα, και ένιωσα ρίγη σε όλο μου το κορμί. Ο αναστεναγμός του βγήκε βαρύς, σαν να κουβαλούσε βάρος χρόνων. Τράβηξε το χέρι του και έστρεψε το βλέμμα αλλού. «Συγχώρα με, δεν ήθελα». Μα εγώ έπιασα τα δάχτυλά του και τα κράτησα. «Εγώ ήθελα». Γύρισε απότομα προς εμένα, τα μάτια μας συναντήθηκαν και ανάμεσά τους άστραψε κάτι που μέχρι τότε κρυβόταν προσεκτικά. Κι όμως, ο ίδιος έκανε πίσω, ψιθυρίζοντας με βραχνή φωνή. «Ώρα να γυρίσουμε στο χωριό». Όλη τη νύχτα στριφογυρνούσα στο κρεβάτι μου, με το σώμα να καίει από μια φωτιά που μόλις είχε ανάψει και δεν έλεγε να σβήσει. Το επόμενο πρωινό με περίμενε μια μυρωδιά που δεν περίμενα. Στο ξύλινο τραπέζι, δίπλα στους φακέλους και τα τευτέρια, ήταν μια κούπα καφές φρεσκοφτιαγμένος, αχνιστός, και ένα πιατάκι με λουκούμι. Ο Νικόλαος στεκόταν όρθιος, τα χέρια του σταυρωμένα, μα τα μάτια του είχαν χάσει τη συνηθισμένη σκληράδα. «Κάθισε», είπε χαμηλά. «Θα δουλέψουμε μαζί». Η φωνή του, για πρώτη φορά, δεν έμοιαζε με βροντί, είχε κάτι μαλακό, σχεδόν φροντιστικό. Ένιωσα τη ζεστασιά να απλώνεται μέσα μου, και δεν μπόρεσα να συγκρατήσω το χαμόγελο. Το φθινόπωρο έφτασε ξαφνικά στη Βέρεια. Τα πρωινά τύλιγαν τα χωράφια ομίχλες, και το γρασίδι γυάλιζε από την πάχνη. Εγώ άρχισα να φοράω πιο βαριά φορέματα, μάλινα,
με στενές ζώνες που τόνιζαν τη μέση μου, και στις γάμπες μου έδαιναν δερμάτινες μπότες ψηλές, που κρατούσαν τη ζέστη. Τα βράδια έριχνα στους ώμους μου ένα λεπτό κασκόλ, και όταν έβγαινα στην αυλή, έπιανα το βλέμμα του καρφωμένο πάνω μου. Συναντιόμασταν πια κάθε μέρα. Εγώ βυθισμένη στους αριθμούς, εκείνος να κουβαλάει ξύλα, να φτιάχνει τις πόρτες, να ανάβει τη φωτιά. Δεν χρειαζόταν λόγια, η παρουσία του δίπλα μου ήταν αρκετή για να γεμίσει το δωμάτιο. Κάθε μικρή του κίνηση, όταν μου έδινε το τσάι, όταν κρατούσε λίγο παραπάνω το ποτήρι προτού το αφήσει στα δάχτυλά μου, ήταν σαν σπίθα που έκαιγε το κορμί μου. Ένα βράδυ έμεινα στο γραφείο περισσότερο όσο έπρεπε. Ο άνεμος φύριζε στα παραθυρόφυλλα, και η λάμπα έριχνε ζεστό φως πάνω στα χαρτιά. Δεν κατάλαβα πότε με πήρε ο ύπνος, με το κεφάλι ακουμπισμένο στο μπράτσο. Ξύπνησα νιώθοντας κάτι βαρύ και ζεστό στους ώμους μου. Ήταν το παλτό του. Ο Νικόλαος στεκόταν δίπλα μου, το πρόσωπό του σκυμμένο κοντά στο δικό μου. «Θα κρυώσεις εδώ», είπε σιγανά. Τον κοίταξα τόσο κοντά που μπορούσα να νιώσω την αναπνοή του. Το παλτό μύριζε ξύλο, καπνό, και εκείνον. Χαμογέλασα αδύναμα. «Ευχαριστώ», ψιθύρισα, σφίγγοντας το ύφασμα γύρω μου. Ετοιμάστηκε να φύγει, μα τον κράτησα από το χέρι. Για μια στιγμή έμεινε ακίνητος, ύστερα κάθισε δίπλα μου. Η σιωπή γέμισε το χώρο, μόνο ο άνεμος ακουγόταν. Το γόνατό του ακούμπησε το δικό μου, και εγώ ένιωσα όλο μου το σώμα να τεινάζεται. «Νικόλαε, είσαι πάντα τόσο συγκρατημένος». «Γιατί?» ρώτησα. Έμεινε σιωπηλός για ώρα, και έπειτα ψιθύρισε βραχνά. «Γιατί αν αφήσω τον εαυτό μου ελεύθερο, φοβάμαι ότι δεν θα σταματήσω». Τα λόγια του έπεσαν μέσα μου σαν πέτρα στο νερό. Άπλωσα το χέρι μου και ακούμπησα τον καρπό του το δέρμα του ζεστό, τραχή, γεμάτο δύναμη. «Κι αν εγώ δεν θέλω να σταματήσεις?» Τα μάτια του άστραψαν μια φωτιά που πάλευε να συγκρατήσει. Σηκώθηκε απότομα, περπάτησε στο δωμάτιο. «Μην παίζεις με τη φωτιά, Ελένη». «Δεν είμαι παιδί». Σηκώθηκα κι εγώ. Το φόρεμά μου γλίστρησε πάνω στο σώμα, και ο ποδόγυρος ακούμπησε το χέρι του. Η καρδιά μου χτυπούσε σαν τύμπανο. «Δεν παίζω». Ήρθε τόσο κοντά που ένιωσα την ανάσα του πάνω στα χείλη μου. Τα δάχτυλά του άγγιξαν το σαγόνι μου, κράτησαν για μια στιγμή, και ύστερα τραβήχτηκαν βία, σαν να καιγόταν. «Δεν φαντάζεσαι τι θέλω από σένα», ψιθύρισε με σπασμένη φωνή. Κι εγώ, με τις γροθιές μου σφιγμένες, κατάλαβα ότι μέσα μου η ίδια φωτιά έκαιγε πιο δυνατά από ποτέ. Εκείνη η στιγμή στη σιταποθήκη έμοιαζε με έκρηξη που αργούσε να γίνει. Ο Νικόλαος με κοίταζε σαν να ήθελε να διαβάσει κάθε σκέψη μου, μα και να βεβαιωθεί ότι δεν θα με πληγώσει. Έπειτα, σαν να λύγησε επιτέλους, με άρπαξε στην αγκαλιά του και με κόλλησε στον τοίχο. Η δύναμή του ήταν ακατέργαστη, μα τα χέρια του είχαν μια προσοχή που με συγκλώνησε. Τα δάχτυλά του γλίστρισαν στους ώμους μου, κατεβαίνοντας αργά, κάνοντας το ύφασμα του φορέματος να τεντωθεί επάνω στο κορμί μου. Τα χείλη του άγγιξαν τα δικά μου. Ο πρώτος μας φιλί δεν ήταν απαλό, ήταν βαρύ, σπαρακτικό, σαν να κρατούσε μέσα του χρόνια καταπιεσμένης επιθυμίας. Ένιωθα τα χέρια του να τρέμουν, σαν να πάλευε να συγκρατήσει τον εαυτό του. Μα εγώ δεν ήθελα να συγκρατηθεί. Απάντησα στο φιλί του, αφήνοντας την ανάσα μου να σμίξει με τη δική του. Κάθισα πάνω σε μια στίβα από άχυρα, το σώμα μου να βυθίζεται μέσα στη μυρωδιά του χωραφιού και της γης. Εκείνος γονάτισε δίπλα μου, πέρασε το χέρι του στα μαλλιά μου, σαν να φοβόταν ότι θα χαθώ αν δεν με κρατούσε. «Ξέχασα πως είναι να νιώθεις ζεστασιά δίπλα σου», μουρμούρισε. Ακούμπησα το κεφάλι μου στον ώμο του. Η ανάσα του ήταν βαριά, και εγώ ένιωθα το αίμα μου να κυλάει γρήγορα, σαν να χτυπούσε μέσα μου τύμπανο. Η σιωπή της ιταποθήκης διακοπτόταν μόνο από τον ήχο της αναπνοής μας και τον ελαφρύ θρώισμα των άχυρων. Όμως εκείνος, αντί να αφαιθεί ολοκληρωτικά, τραβήχτηκε λίγο. Τα μάτια του σκοτίνιασαν, γεμάτα εσωτερικό πόλεμο. «Καταλαβαίνεις που μας οδηγεί αυτό?» ρώτησε σιγανά. Η φωνή του έσπασε, και εγώ ένιωσα ότι κρεμόμασταν από μια λεπτή ισορροπία. «Ναι», απάντησα χωρίς δισταγμό. Και εκεί, αντί για την τρυφερότητα που περίμενα, η αγκαλιά του έγινε πιο σφιχτή, πιο αληθινή, σαν να φοβόταν ότι η στιγμή θα μας ξεγλιστρήσει. Μα πριν χαθούμε ολοκληρωτικά, σηκώθηκε απότομα. Η σκιά του, κάτω από το φως της λάμπας, φάνταζε τεράστια πάνω στον τοίχο. Τα μάτια του έλαμπαν σαν θηρίου, μα το σώμα του πάλευε να μείνει ακίνητο. «Αν συνεχίσουμε, δεν θα υπάρχει γυρισμός», είπε με φωνή γεμάτη φωτιά. Και εκεί, κατάλαβα πως το παιχνίδι ανάμεσα στον πόθο και τον φόβο μόλις είχε αρχίσει. Η σιταποθήκη έμοιαζε να μας καταπίνει. Ο αέρας μύριζε άχυρο, σίδερο και υδρότα, όλα μαζί δημιουργούσαν μια ατμόσφαιρα τόσο πυκνή, που δυσκολευόμουν να ανασάνω. Ο Νικόλαος στεκόταν απέναντί μου, το στήθος του ανεβοκατέβαινε βαριά,
τα χέρια του σφιγμένα σε γροθιές, λες και πάλευε με έναν αόρατο δαίμονα. «Δεν φαντάζεσαι τι μπορώ να γίνω», ψιθύρισε με σπασμένη φωνή. «Δεν ξέρεις πόσο σκοτεινά είναι τα βάθη μέσα μου». Έκανα ένα βήμα μπροστά, και το φόρεμά μου ακούμπησε απαλά πάνω του. Η ζώνη στη μέση τόνιζε τις καμπύλες μου, και ένιωσα το βλέμμα του να καίει το δέρμα μου. «Τότε δείξε μου», απάντησα με τόλμη που με ξάφνιασε. «Δεν φοβάμαι». Το πρόσωπο του σκλήρινε, μα στα μάτια του άστραψε μια λάμψη, επιθυμία ανακατεμένη με τρόμο. Ήρθε κοντά, τόσο που ένιωσα την ανάσα του στα χείλη μου. Τα δάχτυλά του ανέβηκαν στο πηγούνι μου, κρατώντας με μια δύναμη που με έκανε να τρέμω. Για μια στιγμή πίστεψα ότι θα με φιλήσει ξανά, αλλά αντίθετα γύρισε απότομα το κεφάλι του. «Αν σε αγγίξω όπως θέλω, δεν θα μπορέσω να σταματήσω», είπε κοφτά. Η καρδιά μου χτυπούσε σαν τρελή. «Κι αν δεν θέλω να σταματήσεις?» Η φράση μου έπεσε ανάμεσά μας σαν κεραυνός. Εκείνος πάγωσε. Τα μάτια του στένεψαν, το σαγόνι του σφίχτηκε. Έκανε 2 βήματα πίσω, σαν να προσπαθούσε να βρει αέρα. Ύστερα γέλασε, ένα γέλιο πικρό, γεμάτο απελπισία. «Δεν ξέρεις με ποιον παίζεις, Ελένη. Είμαι άντρας που έμαθε να πνίγει την ίδια του τη φλόγα, γιατί αλλιώς και ο μικρομετώνο τη βρει μπροστά του». Πριν προλάβω να απαντήσω, έσφιξε τα μάτια του και χτύπησε τον τοίχο με τη γροθιά του. Ο ήχος αντιλάλησε στη σιταποθήκη, κάνοντάς με να ανατριχιάσω. Κι όμως, αντί να τρομάξω, ένιωσα ακόμα μεγαλύτερη έλξη. Ήξερα πως κάτω από αυτήν τη βία υπήρχε μια ψυχή που διψούσε για ζεστασιά. Πλησίασα ξανά, ακούμπησα απαλά το χέρι του, εκεί όπου το δέρμα είχε κοκκινήσει. «Δεν είσαι τέρας», του είπα ήρεμα. «Κι αν καείς, θα καώ κι εγώ μαζί σου». Τα μάτια του σήκωσαν μια καταιγίδα προς τα δικά μου. Για μια στιγμή έμοιαζε να θέλει να με καταπιεί, και ύστερα, αντί για λόγια, με τράβηξε ξανά πάνω του. Το φιλί που ακολούθησε δεν είχε πια δισταγμούς, ήταν φωτιά που έσπαγε όλα τα δεσμά. Η νύχτα στη σιταποθήκη είχε μετατραπεί σε καταιγίδα. Το φιλί του Νικόλαου δεν ήταν πια συγκρατημένο, ήταν άγριο, γεμάτο ένταση, σαν να ήθελε να σβήσει χρόνια μοναξιάς μέσα σε μια στιγμή. Τα χέρια του με κρατούσαν σφιχτά, σχεδόν απελπισμένα, ενώ το σώμα μου ανταποκρινόταν με μια φλόγα που δεν είχα γνωρίσει ποτέ ξανά. Κάθε άγγιγμά του ήταν υπόσχεση, κάθε ανάσα του βαρύ χτύπημα στην καρδιά μου. Το φόρεμά μου κολούσε πάνω στο κορμί μου, και εκείνος το τράβηξε ελαφρά, σαν να δοκίμαζε τα όρια μου. Η μυρωδιά του, μείγμα καπνού, υδρότα και γης, με τύλιξε ολοκληρωτικά. Ήταν σαν να βρισκόμασταν εκτός χρόνου, μακριά από τον κόσμο, λες και μόνο εμείς υπήρχαμε κάτω από το φως εκείνης της μοναδικής λάμπας που τρεμόπαιζε. Η ένταση κορυφωνόταν. Ένιωθα πως αν με άφηνε, θα κατέρεα, μα αν με κρατούσε πιο δυνατά, θα καιγόμουν ζωντανή. Ήταν σαν να χανόμασταν μέσα σε μια θύελλα πάθους που μεγάλωνε κάθε δευτερόλεπτο. Τα δάχτυλά του έτρεμαν, και όμως δεν σταματούσαν να εξερευνούν το περίγραμμα των ώμων μου, της μέσης μου, σαν να ήθελε να χαράξει πάνω μου την ύπαρξή του. «Δεν ξέρεις πόσο σε θέλω», ψιθύρισε με φωνή που έτρεμε. «Ξέρω», του απάντησα. «Γιατί νιώθω το ίδιο». Τον κοίταξα στα μάτια και ήταν σαν να βυθίστηκα σε μια άβυσσο γεμάτη επιθυμία. Ο χρόνος έμοιαζε να σταματά. Ένα άχυρο γλίστρισε από τη στίβα και έπεσε, μα ο ήχος του ακούστηκε σαν κεραυνός, τόσο οξυμένος ήταν ο αισθησιασμός της στιγμής. Ήταν η υπερβολή του πάθους, τίποτα άλλο δεν υπήρχε γύρω μας. Ο κόσμος έξω από τη σιταποθήκη μπορούσε να καεί, και εγώ δεν θα το καταλάβαινα. Γιατί εκείνη τη στιγμή, κι όλη μου η ύπαρξη ήταν δεμένη με το βλέμμα του, με την αφή του, με την παράδοση σε έναν έρωτα που δεν επέτρεπε πια υποχωρήσεις. Μα όσο πιο δυνατή γινόταν αυτή η φλόγα, τόσο περισσότερο καταλάβαινα, το βήμα που κάναμε δεν θα μπορούσε ποτέ να αναιρεθεί. Η λάμπα στη σιταποθήκη τρεμόπαιζε, ρίχνοντας σκιές στους τοίχους που έμοιαζαν με χέρια έτοιμα να μας αρπάξουν. Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζα πως θα σπάσει το στήθος μου. Ο Νικόλαος με κρατούσε σφιχτά, και ένιωθα πάνω μου τη δύναμή του, τη φωτιά που πάλευε να συγκρατήσει και που τώρα ξέσπαγε χωρίς φρένο. Τα χείλη του ξαναβρήκαν τα δικά μου, και αυτήν τη φορά δεν υπήρχε δισταγμός. Ήταν φιλί βαθύ, γεμάτο πόνο, λαχτάρα, σαν εξομολόγηση χωρίς λέξεις. Τα δάχτυλά του έσφιξαν τη μέση μου, τα πόδια μου λύγησαν πάνω στα άχυρα. Ο χρόνος είχε χαθεί, η πραγματικότητα είχε διαλυθεί, ήμασταν μόνο εμείς, 2 κορμιά που αναζητούσαν λύτρωση το ένα στο άλλο. Κι όμως, μέσα στην κορύφωση εκείνης της στιγμής, κάτι έσπασε τη μαγεία. Ένας ήχος από την αυλή, βήματα βαριά, σταθερά, που πλησίαζαν. Ο Νικόλαος πετάχτηκε όρθιος,
τα μάτια του σκοτίνιασαν. Εγώ κρατούσα ακόμα το παλτό του σφιγμένο πάνω μου, το στήθος μου να ανεβοκατεβαίνει λαχανιασμένο. Η πόρτα της ιταποθήκης άνοιξε απότομα. Ένας άντρας στάθηκε στο κατόφλι. Ψηλός, με μάτια σκοτεινά σαν νύχτα χωρίς φεγγάρι. «Εσύ είσαι η Ελένη?» ρώτησε με φωνή που δεν σήκωνε αμφιβολίες. Το αίμα μου πάγωσε. «Ναι, ποιος είστε?» Το βλέμμα του καρφώθηκε πάνω μου, μετά γύρισε στον Νικόλαο. «Είμαι ο αδελφός της γυναίκας που έχασες», είπε κοφτά. «Χρειάζεται να μιλήσουμε». Το σώμα μου τινάχτηκε. Το στόμα μου άνοιξε, μα δεν βγήκε ήχος. Ο Νικόλαος έσφιξε τα δόντια του, το πρόσωπό του σκλήρινε σαν πέτρα. Η ατμόσφαιρα πάγωσε, και ένιωσα τον αέρα να βαραίνει γύρω μας. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα, όμικρον με τόνο, τι ζήσαμε δεν θα έμενε κρυφό. Το πάθος μας είχε ξυπνήσει δυνάμεις που δεν ήμασταν έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε. Και μπροστά μας στεκόταν η σκιά του παρελθόντος, έτοιμη να ταράξει κάθε βεβαιότητα. Η φωνή του άντρα αντίχησε ξανά, πιο βαριά. Η αλήθεια πρέπει να υποθεί, είτε σας αρέσει είτε όχι. Η αναπνοή μου κόπηκε. Δεν ήξερα αν η νύχτα αυτή θα μας έφερνε πιο κοντά ή αν θα γκρέμιζε όμικρον με τόνο, στη χτίσαμε. Μα ένα πράγμα ήταν σίγουρο, τίποτα πια δεν θα ήταν το ίδιο.